Σήμερα μιλήσαμε για το γάμο. Εχθές μιλήσαμε για την ταπείνωση. Πώς συνδέονται αυτά? Συνδέονται γιατί μόνο ο ταπεινός μπορεί να αγαπήσει αληθινά. Ο ταπεινός μπορεί να αγαπήσει γιατί δεν έχει πρότυπο τον εαυτό του. Δεν έχει κριτήριο τον εαυτό του για τους άλλους. Ο ταπεινός άνθρωπος δεν θα πει ποτέ «θέλω να με αγαπάς». Δεν θα το πει ποτέ αυτό, γιατί ξέρει πολύ καλά ότι η αγάπη δεν έρχεται κατόπιν απαιτήσεως. Ο ταπεινός άνθρωπος θα αφήσει τον άλλον να υπάρχει. Θα του δώσει τόση αγάπη για να αναπτυχθεί και να αναπτυχθεί έτσι μια ενότητα μεταξύ τους. Δεν θα τον απορροφήσει τον άλλον. Θα τον αφήσει να ζήσει, να λειτουργήσει ελεύθερα, να αναπτυχθεί. Δεν θα τον κάνει είδωλο τον άλλον όπως το θέλει αυτός, αλλά θα τον αφήσει να ζήσει σαν άνθρωπος. Και όλα τα άλλα θα τα αφήσει εν ελευθερία. Θα του δώσει αγάπη, θα αρκεστεί στο να τον αγαπάει αυτός και θα νιώθει ότι αυτό φτάνει για να πληρεί την ύπαρξή του. Δεν θα φέρει δυσκολίες στη ζωή του ο ταπεινός άνθρωπος, γιατί είναι ανάλαφρος. Ο Αβά Ισακ έλεγε ότι ο ταπεινός άνθρωπος είναι ανύπαρκτος. Σαν τον Χριστό. Είναι ανύπαρκτος ύπαρξης. Υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει όπως υπάρχουν οι άλλοι. Υπάρχει με το δικό του θεοπρεπή τρόπο, που κινεί τα πάντα, αγκαλιάζει τα πάντα, αλλά παράλληλα με μία διακριτική παρουσία τα κάνει όλα αυτά.